Στην ασφάλεια είναι όλα θέμα παρατηρητικότητας. Πρέπει να θωρείς τα πάντα. Ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει και κυρίως ποιος είναι καλά. Μισό λεπτό, κύριε. Πες μου εμένα τι γυρεύκεις. Καταρχήν, τι θα μαγειρέψεις απόψε? Κοτόπουλο, μακαρόνια, φατσί? Πες μου και θα τα βρούμε. Πρώτον, είσαι παντρεμένος? Σολομό. Σολομό θα τις κάνεις. Ακολούθαμε. Αλάτι, πιπέρι. Τηγάνι, μέτρια φωτιά. Λαδούι. 3 λεπτά να κάψει. Ακούεις, μόνο. Βότυρο, σκόρδο, μυρωδικά. 3 λεπτά, όχι παραπάνω, αλλά ούτε και πιο λίγο. Σβήνεις το με λεμόνι, σούζεις το τιάνι και σερβίρεις το. Ας σου πει ότι εξωθιάστηκες, πετείς ότι έπιατσε κάσπανκ. Άιστο πας στο μάμα σου.